Κύριε Σαββίδη, θα μας πείτε την άποψή σας για το iFootball? Κοιτάξτε να δείτε, στο ποδόσφαιρο τα τελευταία χρόνια έχουμε πάρει μεγάλη εξειδίκευση και ειδίκευση. Τα τμήματα υποδομής που χρήζουν τώρα τόσης μεγάλης ανάπτυξης, λόγω και ότι πια και από την UEFA, επιταγές της UEFA, αλλά και ό,τι συμβαίνει στη χώρα μας για να βγάλουμε καλύτερους Έλληνες ποδοσφαιριστές, πρέπει να δουλέψουμε πιο ειδικευμένα και πιο εξειδικευμένα. Πιστεύω ότι όλη αυτή η επιστημονική βοήθεια που δίνεται σε διάφορους τομείς του ποδοσφαίρου από διάφορες επιστημονικές ομάδες που μας βοηθούν πάνω σε αυτό το τομέα, και όπως είναι ένας και το iFoot με την αξιολόγηση επάνω στο τεχνικό τομέα, είναι μεγάλη βοήθεια για τους προπονητές, γιατί πιστεύω μέσω αυτού του τρόπου θα είμαστε και στην δουλειά μας πιο εμπειρεστατωμένοι και πιο ειδικοί. Με την ανάλυση που μας δίνει μπορούμε να δουλέψουμε στα τεχνικά στοιχεία πολύ καλύτερα, να δημιουργήσουμε συνθήκες τέτοιες στα παιδιά, ώστε μετά από μια προπόνηση και διαδικασία άσκησης και εκπαίδευσης αυτών των ασκήσεων που δίνει, σε μορφή διαγωνισμού μετά από κάθε χρονική περίοδο που θα πούμε, μία δίμηνο ή τρίμηνο, να μπορούμε να έχουμε αυτόν τον τομέα της αξιολόγησης και να δούμε τη βελτίωση των παιδιών. Πιστεύω ότι δρά πολύ ψυχολογικά θετικά στα παιδιά για να μπορέσουν να κάνουν κάτι περισσότερο ακόμα το σήμερα που έχουν το επίπεδο με το αυριανό επίπεδο που πρέπει να παρουσιάσουν.